Παπάς. Όχι. Ο Παναθηναϊκός προσπαθεί να κάνει λιγάκι εξεζητημένα πράγματα. Οδηγείται σε... Θα σας βγάλω από το παιχνίδι. Είναι ενδεικτικό για το πώς αντιμετωπίζει ο προπονητής του Ολυμπιακού την ομάδα του γενικότερα και ακόμα όταν... Φεύγει εξαιρετικά ο Μπράουν, περιμένει ο Γκότσερ στη γωνία. 10-18. Ακόμη 8 λεπτά για να πάμε στο ημίχρονο. Ωραία, ξεφεύγει ο Μπράουν και βρίσκει το Ρίτσαρτ που καρφώνει. Για να τελειοποιηθεί το πράγμα, για να βελτιωθεί καταρχήν και μετά να τελειοποιηθεί. Ο Χωρίδης βρέθηκε στο έδαφος. Η διαφορά είναι στους 25. Ο Μπράουν με ύψος στην μπάλα και ταμπλό. Σώθηκε η μπάλα, Μπράουν. Πέρασε. Καλή πάσα. Πολύ καλή πάσα από τον Κεν Μπράουν. Τρεις του Ολυμπιακού, πάσα ευνηδιασμού. Καλό είναι το passing game για τον Κόρυβο. Ο Μπράουν ελευθερώνεται από τον Παπα-Νικολάου και συνδέεται με το καλό. Για τον Κόρυβο, ο Λετζές και στους 18. Ο Μπράουν με γρήγορο βήμα βρίσκει τον Γκότσερ έτοιμο να... Έχει μείνει με τον Green. Τώρα γίνεται η αλλαγή. Ο Μπράουν συμβαίνει από μακριά. 13-20. Μαζεύτηκε από τον Σαχπατζίδη. Σειρά του Μπράουν. Το στόβαλε σε βάρος του Σίγκλτον.